Από τότε μου δεν έχω έρθει δυνατά, ρε μαλάκα. Δεν έχει. Ρε μαλάκα, μου πει ο γιος. Να μην το κάνεις έτσι, ρε μαλάκα. Πάσε μου, ρε μαλάκα. Θα κάνουμε αυτό, Μαρία. Έλα, μαλάκι, τραβάω. Τι με τραβάζω, μαλάκα, μου το έλαβω, Κάω στο μαλάκα. Γιώργο. Λοιπόν, τώρα κάνουμε μια κουβέντα με ρεψίμα. Θα σε γαμίσω. Ας το καδώσω, μαλάκα. Λοιπόν, μια κουβέντα τώρα με ρεψίμα. Ναι. Περίμενε το βγάζω τώρα κάνω. Λέω θα είναι κάτι το μίτσο εδώ, θα να φέξω γύρω. Α, τέτοια κουβέντα λες εγώ. Στα αγάπη. Κόλλαγα το γος. Και εγώ θα μείνω άφωνος. Θα κάνω επιφώνημα μάλλον. Μα. Κλείσε το παράθυρο. Να δει κάτι κομματάκι, Άκη. Τι κορί, Γιώργο. Τι ρώτησε πήρε. Όχι. Δεν θα πάμε μάλλον τώρα αυτό.